Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από την Θεσσαλονίκη και χρόνια σας πολλά. Μέχρι πριν από λίγη ώρα έβρεχε στην Θεσσαλονίκη, ωστόσο εδώ και λίγα λεπτά έχει κάνει την εμφάνισή του ο ήλιος και μπαίνουν σποραδικά οι φίλοι του Άρη στο Κλεάν της Βικελίδης για να παρακολουθήσουν το πρώτο παιχνίδι της σεζόν για την Football League. Μετά από αλλεπάλληλες αναβολές, σήμερα κάνει πρεμιέρα το πρωτάθλημα της Football League. Έχει εναλλακτικές. Οπότε δηλαδή, μπορεί να αλλάξει τη διάρκεια του παιχνιδιού χωρίς να κάνει αλλαγές ο προπονητής. Έγινε το λάθος. Για να δούμε αφού αυτή την φάση μετά από το λάθος. Το σούτ είναι πάνω από τα δοκάρια. Ευκαιρία με τον Καλημέρα από τον Γκατζολάρη. Χαμένη ευκαιρία για την ομάδα του Αιγινιακού. Και τώρα ο Διαμαντόπουλος θέλει να κατεβάσει την μπάλα. Πασάς. Το γύρισμα. Δεν υπάρχει παίκτης εκεί. Γύρισε την μπάλα παράλληλα. Και έχουν αρκετά μειονεκτήματα. Του χάσαμε τον Πασαλίδη. Να πούμε τώρα τον Κάσο, ο οποίος μπαίνει στην περιοχή, θέλει να γυρίσει παράλληλα. Δεν θα μπορέσει να βάλει το πόδι του. Yeah. Απλά να σμπρώξει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Διαμαντόπουλος εδώ χάθηκε. Το γέμισμα είναι καλό. Κατεβάζει εξαίρετα την μπάλα. Ο Πλατέλας μπαίνει στην περιοχή. Η σέντρα του στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά η μπάλα. Θα περάσει out και αυτή καλή στιγμή για τον Άρη. Η σέντρα. Και τα παιχνίδια της θα έρχονται κάθε εβδομάδα στους δέκτες σας μέσω της εντρία. Η κεφαλιά θα αποκρούσει και κόρνερ, καλή επέμβαση από τον Τόλιο. Βρίσκει οργανωμένη άμυνα και εκεί είναι δύσκολο να τη διασπάσει. Και μετά δημιουργούνται και προβλήματα αμυντικά σε αντιπιθέσεις των αντιπάλων. Να δούμε εδώ την προσπάθεια, το πλασέ, η μπάλα θα περάσει out. Νέα χαμένη ευκαιρία με τον Ιτζόγλου. Εκτέλεση, η μπάλα θα περάσει out. Τώρα σεντράρι παράλληλα. Να δούμε τον Πλατέλα στα δίχτυα. 1-0 για τον Άρη με τον Πλατέλα. Στο 19 ο Άρης ανοίγει το σκορ με τη συνεργασία του Κάσου και του Πλατέλα. Ο Κάσος μπήκε από τα αριστερά, γύρισε παράλληλα. Ο Πλατέλας είχε όλο το περιθώριο να σταματήσει την μπάλα ή μάλλον να σημαδέψει σωστά και να τη στείλει στην δεξιά γωνιά του τερματοφύλακα Τόλιου. Το πρώτο τέρμα της σεζόν για τον Άρη, το πρώτο γκολ της σεζόν για την Football League της περίοδου 17-18. Δείτε και πάλι πόσο όμορφα γυρίζει ο Κάσος και το τελείωμα με τα αριστερό από τον Πλατέλα. Ο Άρης προηγείται 1-0 μετά από τρεις καλές τελικές προσπάθειες. Ανοίγει το σκορ στο Κλεάν της Βικελίδης. Διάθεση να έχει υπομονή. Το γύριστό σου ότι είναι καλό. Απομάκρυνε. Αλλά πιέζει ο Άρης. Η επέμβαση του Τόλιου. Τζανακάκης γυρίζει. Το σου την μπάλα στα δίχτυα. 2-0. Πολύ νωρίς. 2-0. Με τον Πασά. Ο Άρης πετυχαίνει και δεύτερο τέρμα πολύ νωρίς στο 24. Μπάλα δεν απομακρύνθηκε από την περιοχή του Αιγινιακού. Ο Πασάς με το αριστερό και αυτός έστειλε στα δίχτυα. Ο Άρης παίρνει προβάδισμα. Δείτε πάλι το γύρισμα. Δεν μπόρεσαν να διώξουν οι παίκτες του Αιγινιακού. Και από το ίδιο σημείο που πήγε και το πρώτο τέρμα, ο Πασάς με το αριστερό θα τη στείλει στη γωνία του τερματοφύλακα Τόλιου. Ο Άρης προηγείται 2-0. Ο Τζανακάκης είναι στο βασικό σχήμα. Να δούμε την προσπάθεια τώρα του Αιγινιακού. Η σέντρα... Και ο Σόζα. Δύο, ναι, σωστά. Καλό το σου, το Κατημίρης θα διώξει την μπάλα. Ο Σόζα. Ο Αντωνιάδης έχασε την μπάλα και τώρα προϋποθέσεις αντεπίθεσης και πάλι για την ομάδα του Άρη. Διαμαντόπουλος θα μπορέσει, εδώ θα είχε την ευκαιρία να πλασάρει. Δεν θα μπορέσει να το κάνει. Το κυνηγό. Προκύπτει μόνο ο Πλατέλας στην εκτέλεση αυτού του κόρνερ. Κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. 3-0.
πολύ νωρίς ο Άρης πετυχαίνει και τρίτο τέρμα μετά την εκτέλεση του Πλατέλα. Είπαμε ότι ο Άρης είναι πολύ δυνατός στα στημένα αμυντικά και επιθετικά. Αυτό φαίνεται και σήμερα. Σηκώθηκε, πήρε την κεφαλιά. Έχει 4-5 παίκτες που είναι πολύ καλοί, ικανοί στο ψηλό παιχνίδι και μπορεί, γιατί αν δεν έχεις παίκτες, βέβαια είναι και έχει σημασία και τα χτυπήματα που γίνονται. Ο Πλατέλας έχει πάρα πολύ καλό πόδι και δεν σουτάρει στην τύχη. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια για τον Άρη. Ο Πλατέλας σε καλή θέση θα σουτάρει. Αδύνατο το σουτ, την μπάλα στην αγκαλιά του Τόλιου. Μία ακόμα τελική προσπάθεια για τον Άρη. Στο 40 είμαστε, να δούμε αυτή την εκτέλεση, κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. Υπάρχει όμως offside, το οποίο έχει υποδείξει ο δεύτερος διαιτητής. Θα ξαναδούμε τη φάση. Ο Άρης πετυχαίνει ένα ακόμα τέρμα. Η μπάλα έμεινε στα χέρια του Τόλιου. Άσχετα δεν μέτρησε. Ναι. Ο Άρης δείχνει ότι στα στημένα είναι, σε κάθε στημένο είναι 50% να μπει γκολ. Και να μείνει στην κατηγορία και να πάει ακόμα ψηλότερα. Η δόξα δράμας φυσικά. Θα δούμε μία από τις τελευταίες προσπάθειες του πρώτου ημιχρόνου. Πλατέλας με τη μία σουτάρει μπαλά. Παίκτες στην άμυνα, πολλά. Να πάμε στον Άκη Ακίμποκλου, γιατί βλέπω και άλλη αλλαγή για τον Άρη. Δούμε τη φάση. Αυτή τη φάση. Πολύ καλή προσπάθεια, αλλά το τελείωμα δεν ήταν αυτό που θα ήθελε ο Διαμαντόπουλος εδώ. Ομάδες του Χαριλάου που κάποτε δεν θα ερχόταν ούτε για φιλικό παιχνίδι. Ματάς μέσα στην περιοχή του Άρη, να δούμε τον επιθετικό του Εγινιακού. Το σούτ με τα αριστερό, δεν ευθυμιδιάζεται ο Δαντιμήρης. Γκατζολάρη, το γύρισμα παίζεται, λέει, πεσμένος. Για να δούμε την προηγούμενη φάση, το γύρισμα από τον Γκατζολάρη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία παράβαση. Όχι. Και στην αγωνιστικότητα και στη μάχη, την οποία δεν υπήρχε πέρσι από πολλούς παίκτες. Να δούμε αυτή την προσπάθεια τώρα με τον Μπαρκάν μες στην περιοχή, γυρίζει παράλληλα. Υπάρχει παρέμβαση εκεί από τον Λιόλιο. Νέο γέμισμα μέσα στην περιοχή. Με το κεφάλι, μπάλα δεν θα περάσει την τελική γραμμή. Πολύ μεγάλη ευκαιρία εδώ. Βλάχος να διώξει. Μπαρκάν γυρνάει, γκολ από τον Καπνίδη, 4-0. Αυτό που έχασε νωρίτερα ο Καπνίδης, η κεφαλιά του δηλαδή στην άδεια εστία και απόκρουση του Βλάχου, μετατρέπεται σε γκολ 2 λεπτά αργότερα. Το γύρισμα του Μπαρκάν και το πλασέ από τον Αντώνη Καπνίδη. Πέρασε όμορφα ο Πασάς, το γύρισμα υποδειγματικά κλείνει το τρίγωνο. Άρης Εγινιακός 4-0 με τον Καπνίδη στο πρώτο γκολ της σεζόν. Αλλά τι όμορφη προσπάθεια από τον Μπαρκάν. Οι δύο αλλαγές του Άρη, τον Αντώνης Καπνίδης. Μπαρκάν μπαίνει φουριόζα στην περιοχή, δεν θα μπορέσει να πιάσει την μπάλα όπως ήθελε να τη φέρει στο αριστερό. Πασάς Καπνίδης, ο σκόρερ του τέταρτου τέρματος, αφήνει για τον Μπαρκάν. Ο Μπαρκάν σκοράρει στις καθυστερήσεις. 5-0 για τον Άρη. Με σκόρερ τον Κενάν Μπαρκάν έψαχνε τον γκολ εδώ και αρκετή ώρα. Το πετυχαίνει στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Και αυτή θα είναι και η τελευταία φάση του αγώνα. Ο Άρης πετυχαίνει μια μεγάλη νίκη σε έκταση στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος της Football League απέναντι στον Εγινιακό, ο οποίος αντιμετώπισε προβλήματα μετά το 76 αγωνιζόμενος με 10 παίκτες. Δείτε εδώ την τελευταία φάση του αγώνα. Καπνίδης, Μπαρκάν, ο Μπαρκάν με τα αριστερό στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Τελικό σκορ 5-0 απευθείας στον Άκη Ακίμογλου. Άκη. Ναι, κόουτς του Άρη, ο Δημήτρης Πανό, κόουτς, καλή σεζόν να ευχηθούμε. Και ξεκίνησε καλά για τον Άρη με ένα ευρύ σκορ, με μια επικράτηση στην οποία ο Άρης προηγήθηκε από νωρίς. Είδατε πράγματα που θέλετε να δείτε στην πορεία του σεζόν? Κοιτάξτε, νομίζω ότι μετά το 3-0 του πρώτου χρόνου θεωρώ ότι είχε τυπική διαδικασία το υπόλοιπο παιχνίδι. Εντάξει, έχουμε δει πολλά πράγματα αρκετά. Είδαμε και στο προηγούμενο, θα δούμε και στα επόμενα. Θεωρώ όμως ότι είναι μια καλή ομάδα, μια ομάδα που τρέχει, έχει καλή κατάσταση, έχει τακτική, έχει σοβαρότητα, αλλά το βασικότερο έχει όρεξη και διάθεση για να διακριθεί. Νομίζω αυτό κάνει μια ομάδα ώστε να θέλει τόσο πολύ την άνοδο.
Και ακολουθεί τώρα ένα πιο δύσκολο παιχνίδι εκτός έδρας με τα Τρίγκανα. Και αυτό είναι το ζητούμενο. Νομίζω το ζητούμενο που έχει ο Άρης σε κάθε παιχνίδι είναι μόνο η νίκη, είναι δεδομένο αυτό. Θεωρώ ότι αν είμαστε σοβαροί, αν προσπαθήσουμε όπως πρέπει, θα είμαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.